Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη βίντεο για τη σειρά «Η Γη της Ελιάς». Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια, η Αριάδνη προσπαθεί να κρύψει από το Στάθη τις επαφές που έχει με την Αφροδίτη, καθώς και ότι ανέλαβε χρέη μαγείρισα στην κουζίνα. Για κακή της τύχη, όμως, ο Στάθης το μαθαίνει και γίνεται έξαλλος. «Σου έχω πει ότι δεν ανέχω με τα ψέματα και την κοροϊδία», της φωνάζει. Την ίδια ώρα η Άννα και ο Πότης παλεύουν να αναθερμάνουν την ερωτική του ζωή, καθώς πιστεύουν ότι έχουν βαλτώσει. Στο μεταξύ, ο Λυκούργος ενημερώνει την Αλκμίνη και την Αντωνία. «Σας κάλεσα για να σας πω και επισήμως ότι η συνεργασία σας με την επιχείρηση της Ισμήνης έχει λήξει. Αλλά εκείνες απειλούν να το κυνηγήσουν δικαστικά. Να ξέρετε όμως ότι δεν πρόκειται να μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια. Θα διεκδικήσουμε τα πάντα. Δεν μπορεί να μας απολύσει έτσι», του τονίζουν. Παράλληλα όμως, η Μαργαρίτα επισκέπτεται την Κούλα στη φυλακή και εκείνη της μιλά για τη γυναίκα του Φούρναρη και τα όσα υποψιάζεται. Αυτή σίγουρα τη βόλεψε πολύ ο θάνατός του. Και ελεύθερη είναι και πολύ πλούσια. Δεν ξέρω, μήπως να το ψάξετε λίγο, γιατί το πράγμα βρωμάει. Εδώ η Αρετή μου είπε ότι όλο το χωριό ξέρει ότι δεν τον ήθελε και ότι τον κεράτωνε και τον είχε καταλήψει, της λέει, και αυτό βάζει σε σκέψεις τη Μαργαρίτα. Μάλιστα λίγο αργότερα, όταν η Μαργαρίτα επιστρέφει, βλέπει τη Φουρνάρισα σε ύποπτο ραντεβού με έναν εργάτη του Πορτοκαλεώνα και ενώνει τα κομμάτια του παζλ και τότε αρχίζει να αναζητάει ακόμη περισσότερο. Το επόμενο βήμα της είναι να ενημερώσει το Λυκούργο και εκείνος να κινήσει όλες τις διαδικασίες ώστε να βγει η αλήθεια στο φως και να βγει και η αρετή από τη φυλακή. Πράγμα που όπως δούμε θα τα καταφέρουν στην πορεία της σειράς. Η αρετή θα γλιτώσει το κελί. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!